Κι όμως βροχές, καταιγίδες και γενικά έντονα καιρικά φαινόμενα, αλλά και η διάβρωση των ακτών της Κρήτης προκαλούν ζημία στα έσοδα που προέρχονται από τον τουρισμό. Επειδή όμως ο κίνδυνος αφανισμού των ακτών και εκτάσεων παράκτιας γης είναι πλέον εμφανής, φορείς του ΙΤΕ, της παράκτιας έρευνας καθώς και της περιφέρειας συζήτησαν για το έργο Climate Tourism, το οποίο θα εστιάσει στο πρόβλημα και θα δώσει λύση σε αυτό. Η άνοδος της στάθμης της θάλασσας, ακραία καιρικά φαινόμενα. Ακραία καιρικά φαινόμενα, την άνοδο της στάθμης της θάλασσας την καταλαβαίνει κανείς άμεσα. Ακραία καιρικά φαινόμενα σημαίνει σε πιο μικρό χρονικό διάστημα πιο έντονα φαινόμενα. Δηλαδή κύματα για λιγότερο με χρόνο πιθανόν, αλλά με μεγαλύτερη ένταση, τα οποία χτυπάνε την παραλία. Τα οποία καταστρέφουν την ακτογραμμή, μειώνουν την έκταση της παραλίας και αυτό έχει ένα άμεσο αντίκτυπο στον τουρισμό, με την έννοια ότι ο άλλος θέλει να πάει να βρει μια άνετη παραλία, να καθίσει, να απολαύσει την αμμουδιά, βρίσκει κάτι μικρότερο που οριακά μπορεί να χωρέσει. Επηρεάζει τόσο το κόστος του διαμονής στο ξενοδοχείο, άρα προσελκύει και υψηλότερο τουρισμό, έχει μεγαλύτερη δυνατότητα τα ξενοδοχεία να αναπτύξουν και να εστιάσουν το κοινό του σε ένα πιο ποιοτικό τουρισμό. Τα έντονα φαινόμενα της κλιματικής αλλαγής έχουν χτυπήσει και την Κρήτη. Ενώ είχαμε την περίπτωση να έχουμε ένα mega storm ανά δεκαετία, μόνο το 2014 είχαμε 3. Ενώ για άνεμους αντικαμποφόρ με πρόκληση ζημιών, και αυτό ισχύει και για το λιμάνι του Ηρακλείου. Όλες οι μεγάλες τουριστικές υποδομές σχεδόν στο σύνολό τους. Επομένως, η προστασία τους από τα έντονα φαινόμενα τα οποία αναμένεται να ενταθούν τα επόμενα χρόνια, η συχνότητά τους δηλαδή να είναι πιο μεγάλη, μας απασχολεί άμεσα. Στόχος, όπως επεσήμαναν ΙΤΕ και περιφέρεια, είναι να φτιαχτεί ένα εργαλείο διαχείρισης των παραλιών με σκοπό την προσαρμογή τους στην κλιματική αλλαγή και τη διάβρωση των ακτών της Κρήτης. Στόχος ήταν να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα εργαλείο στο να διαχειριστούμε τις παραλίες μας με σκοπό την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή και στη διάβρωση ακτών, που συνεπάγεται και τις καταιγίδες, τα έντονα καιρικά φαινόμενα, αλλά και τις μακροχρόνιες μεταβολές. Στα Χανιά βρέθηκε ο βουλευτής του ΠΑΣΟΚ και μέλος της Κεντρικής Οργανωτικής Επιτροπής Πάρης Κουκουλόπουλος στο πλαίσιο του προσυνεδριακού διαλόγου για το